Η νύχτα των ζόμπι. Καλά, εδώ είναι η συνάντηση. Ναι, τι γίνεται? Ας περιμένουμε λίγο, θα έρθουμε. Αρχίζει και με φοβίζει αυτό το μέρος. Δεν ξέρω που είναι και μέσα. Λοιπόν, εγώ λέω να πάμε να περιμένουμε στο βάθος. Καλή ιδέα, θα το πω και στους άλλους. Ελάτε. Τι περίεργο μέρος. Παιδιά, εδώ θα γίνει η συνάντηση. Ναι, πάμε πιο κάτω. Το μόνο που θα κάνουμε είναι να περιμένουμε. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα άλλο. Παιδιά, σας το ξαναλέω, με ανατριχιάζει αυτό το μέρος. Και εμένα το ίδιο. Κάτι δεν μου αρέσει εδώ. Τι στο διάολο ήταν αυτό? Ας κοιτάξουμε. Είδατε τίποτα? Όχι, δεν προλάβαμε. Τίποτα. Κοίταξε εκεί. Πού πάτε! Πού με αφήνετε εδώ! Μόνο! Πού πήγατε ρε! Γιατί με αφήσατε μόνο μου! Τι στο διάολο ήταν αυτό? Εγώ δεν ξαναγυρίζω πίσω. Πού είναι ο Φίλιππας? Εσύ θα μας πεις που είναι ο Φίλιππας. Εσύ μας έφερες εδώ. Εμείς είμαστε μικρό έμποροι ναρκωτικών. Ήρθαμε να δώσουμε την ποσότητα και να πάρουμε το πράγμα. Ας γυρίσουμε πίσω να τον βρούμε. Στο διάολο είναι αυτοί οι έμποροι. Τι είναι αυτό? Στο διάολο πήγαν όλοι. Κοίτα λεπτό. Ας πάμε να δούμε. Ο Φίλιππας. Τράκια από πιο πίσω. Φίλιππα. Φίλιππα. Ο έμπορας. Είναι και αυτός νεκρός.